ήρθατε στο Stella Love Cook. Φέτος το καλοκαίρι επισκέφτηκα τον Πόρο, ένα τέλειο, καταπληκτικό, πανέμορφο νησί της Πελοποννήσου. Εκεί συνάντησα την κυρία Αρετή και μου είπε μια τέλεια και καταπληκτική συνταγή. Όπως μου είπε, ξεχασμένο γιάχνη ή γιαχνί, άσπρο γιαχνί. Ένα φαγητό που θα γλύφετε τα δάχτυλά σας. Πάμε να το δούμε. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να βάλουμε μια κατσαρόλα και να βράσουμε αρκετό νερό. Χρειαζόμαστε 5 μεγάλα κρεμμύδια όπου θα τα κόψουμε σε φετάκια. Κόβουμε το κρεμμύδι μας στη μέση και αρχίζουμε να κόβουμε σε φετάκια. Κόψαμε όλα τα κρεμμύδια μας και τώρα θα κάνουμε το εξής. Το νερό μας βράζει. Θα προσθέσουμε μέσα τα κρεμμυδάκια μας γιατί θέλουμε να τα ζεματίσουμε. Μέσα σε αυτό το νερό θα αφήσουμε τα κρεμμύδια μας 2 με 3 λεπτά. Όταν ζεματίζουμε τα κρεμμύδια μας βγάζουν όλη την πικρίλα, την αψάδα τους και γίνονται πάρα πολύ γλυκά. Βλέπετε? Στα 3 λεπτά το νερό μας έχει πάρει βράση και τώρα απενεργοποιούμε τη φωτιά. Θα βγάλουμε τα κρεμμυδάκια μας σε ένα σουρωτήρι. Τα κρεμμυδάκια μας τα έχουμε βάλει στο σουρωτήρι μας και ρίχνουμε άφθονο και κρύο νερό γιατί θέλουμε να παγώσουμε τα κρεμμυδάκια μας. Αφήστε τα κρεμμύδια μας στην άκρη γιατί θέλουμε να στραγγίσουν πάρα πολύ καλά. Τα υπόλοιπα υλικά μας είναι ένα κοτόπουλο εμπορίου 1200 έως 1,5 κιλό. Μία κούπα έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 1/8 κουταλάκι του γλυκού πιπέρι. Επιπλέον, εγώ χρησιμοποιώ 1/8 κουταλάκι του γλυκού ρίγανη. Είναι έξτρα, είναι προαιρετικό υλικό. Δοκίμασα τη συνταγή και με ρίγανη και χωρίς ρίγανη. Εμένα προσωπικά μου αρέσει με ρίγανη. Εσείς επιλέξτε πώς θέλετε να φτιάξετε τη συνταγή σας. Μέσα στη χύτρα μας θα προσθέσουμε το λαδάκι μας. Θα το αφήσουμε να κάψει πάρα πολύ καλά γιατί θέλουμε να σοτάρουμε το κοτόπουλό μας. Μην κάνετε το λάθος και προσθέσετε το κοτόπουλο τώρα, όσο το ελαιόλαδο είναι κρύο, γιατί πολύ απλά το κοτόπουλό σας θα κολλήσει στο πάτο της χύτρας σας ή της κατσαρόλας σας. Ακούστε, αυτός είναι ο ήχος που πρέπει να ακούγεται. Όταν βάζουμε το κοτόπουλό μας μέσα στο ελαιόλαδο σημαίνει ότι είναι έτοιμο. Βλέπετε τι ωραία που σε κολλάει απευθείας το κοτόπουλο. Σημαίνει ότι έχει κάνει κρούστα απευθείας. Σημαίνει ότι είναι έτοιμο το ελαιόλαδό μας. Όταν σοτάρουμε θέλουμε δυνατή φωτιά. Θέλουμε να θωρακίσουμε εξωτερικά το κοτόπουλο. Θέλουμε να κάνουμε κρούστα. Τσιγαρίσαμε όλο το κοτόπουλό μας. Μέσα σε αυτό το ελαιόλαδο θα προσθέσουμε τα κρεμμυδάκια που είχαμε ζεματίσει και θα τα σοτάρουμε. Ανακατέψτε τα πάρα πολύ καλά. Μην αφήσετε να κολλήσουν τα κρεμμυδάκια σας. Θα σοτάρουμε τα κρεμμυδάκια μας σε δυνατή φωτιά. Καλύτερα θα ανακατέψετε με ξύλινη κουτάλα. Κοιτάξτε τι κάνουμε. Ξύνουμε το πάτο της κατσαρόλας. Εκεί είναι όλη η γλύκα από το κοτόπουλο. Με αυτόν τον τρόπο θα χυλώσει το φαγητό μας, αλλά και θα γίνει και πάρα πολύ γλυκό. Κοιτάξτε τι ωραία που έχουν μελώσει σχεδόν τα κρεμμύδια μας. Τώρα θα προσθέσουμε τα μπαχαρικά μας. Ανακατέψτε να πάνε παντού τα μπαχαρικά. Έτσι θα μελώσουν ακόμα περισσότερο τα κρεμμύδια μας και θα γίνουν ακόμα πιο γλυκά. Χρειαζόμαστε επιπλέον έξτρα βραστό νερό για να μαγειρέψουμε το φαγητό μας. Τα κρεμμύδια μας είναι έτοιμα. Βλέπετε πως θέλουμε να είναι? Έτσι. Τώρα θα προσθέσουμε το κοτόπουλό μας μέσα στην κατσαρόλα μας. Και εννοείται το ζουμάκι αυτό το προσθέτουμε μέσα. Ανακατέψτε να πάνε παντού τα υλικά. Έτσι. Να πάει η γλύκα του κοτόπουλου μας παντού. Θα κάνουμε ένα φαγάκι καταπληκτικό, τέλειο, εξαιρετικό, με μια τέλεια γεύση. Τώρα θα προσθέσουμε το νερό μας.
Βλέπετε, το νερό μας είναι ζεστό, καυτό, χώχλαζε πριν, οπότε δεν σταμάτησε ο βρασμός. Εγώ επειδή βράζω μέσα σε χύτρα, δεν θα ρίξω πάρα πολύ νερό. Εσείς επειδή θα βράσετε σε κατσαρόλα, θα σκεπάσετε το κοτόπουλό σας μέχρι πάνω. Και εννοείται, εάν χρειαστεί επιπλέον νερό θα προσθέσετε. Θα σκεπάσουμε τη χύτρα μας και θα το αφήσουμε να βράσει για 5 λεπτά. Και μετά θα απενεργοποιήσουμε τη φωτιά. Εάν χρειαζόμαστε επιπλέον βράσιμο, θα συνεχίσουμε το βράσιμό μας χωρίς το καπάκι της χύτρας μας. Ακούτε τη χύτρα μας? Από την ώρα που αρχίζει να σφυρίζει, τότε μετράμε 5 λεπτά. Βράσαμε 5 λεπτά, περιμέναμε σχεδόν μισή ώρα για να ανοίξει το καπάκι μας. Δοκιμάζουμε το κοτόπουλό μας και βλέπουμε ότι θέλει κι άλλο βράσιμο, βλέπετε. Προσθέτουμε μέσα λίγο νερό και φυσικά σταδιακά προσθέτουμε νερό εάν χρειάζεται και συνεχίζουμε το βράσιμο. Και κλείνουμε με καπάκι, απλό καπάκι της κατσαρόλας. Χαμηλώνουμε τη φωτιά μας και συνεχίζουμε να βράζουμε για άλλα 15 λεπτά έως 20. Το φαγητό μας είναι έτοιμο. Το βράσαμε και 2-3 λεπτά χωρίς καπάκι για να χυλώσει και να γίνει τέλειο και καταπληκτικό. Και τώρα θα κάνουμε το εξής. Θα αυγοκόψουμε το φαγητό μας και θα γίνει τέλειο. Απενεργοποιούμε το φαγητό μας. Και τώρα χρειαζόμαστε 2 κουτάλες της σούπας, αυτές οι κουτάλες δηλαδή, ζωμό από το φαγητό μας. Τα υλικά για το αυγολέμονό μας είναι χυμός από 1 λεμόνι, 1 ολόκληρο αυγό, 1 πρέζα αλάτι και 2 κουτάλες της σούπας ζωμό από το φαγητό μας. Ο ζωμός πρέπει να είναι χλιαρός και όχι ζεστός, γιατί πολύ απλά το αυγό μας θα ψηθεί και θα γίνει κομματάκια. Χρειαζόμαστε ένα μπολ πλαστικό ευρύχωρο και ένα μίξερ. Σπάμε το αυγό μας και το ανοίγουμε. Και χωρίζουμε το ασπράδι από το κροκάδι. Το κρόκο μας θα το βάλουμε στην άκρη. Θα ρίξουμε 1 πρέζα αλάτι μέσα στο ασπράδι μας. Και θα χτυπήσουμε μέτρια μαρέγκα με το μίξερ μας. Κοιτάξτε πως θέλουμε να είναι, έτσι. Τώρα θα προσθέσουμε μέσα το κρόκο μας. Θα προσθέσουμε σιγά σιγά ενώ χτυπάμε το λεμόνι μας. Τώρα θα πάρουμε 2 πυρούνια στα χέρια μας και θα ρίχνουμε σιγά σιγά το ζωμό μας. Κοιτάξτε πόσο ωραίο αυγολέμονο φτιάξαμε. Ούτε μας έκοψε, ούτε τίποτα. Ένα αυγολέμονο τέλειο και καταπληκτικό. Ώρα να το προσθέσουμε μέσα στο φαγητό μας. Είμαστε έτοιμοι να προσθέσουμε το αυγολέμονό μας σε φαγητό που δεν είναι αναμένο το γκάζι. Μα ούτε και η κουζίνα μας. Κουνήστε να πάει παντού γύρω γύρω σε όλο το φαγητό μας, να χυλώσει, να γίνει τέλειο και καταπληκτικό. Έχουμε ανάψει τη φωτιά μας και θα βράσουμε για 1 λεπτό ώστε να παστεριώσουμε το αυγό μας. Όπως επίσης με αυτόν τον τρόπο χυλώνει και το φαγητό μας. Το φαγητό μας είναι έτοιμο. Απενεργοποιούμε τη φωτιά. Είμαστε έτοιμοι για να σερβίρουμε.
Τέλειο, καταπληκτικό, εξαιρετικό, πεντανόστιμο, άσπρο γιάχνη ή γιαχνί. Φίλοι μου, φτιάξτε αυτό το τέλειο, καταπληκτικό, ξεχασμένο φαγάκι και θα δείτε ότι έχω δίκιο. Ένα πεντανόστιμο φαγητό που πραγματικά θα ξετρελαθείτε με τη γεύση του. Μπορείτε να το συνοδεύσετε με χιλοπίτες, με πατάτες τηγανιτές, με πουρέ, με πιλάφι, με ό,τι επιθυμείτε εσείς. Αλλά φυσικά μπορείτε να το απολαύσετε και έτσι όπως το βλέπετε. Ένα φαγητό καταπληκτικό, εξαιρετικό και πεντανόστιμο. Σήμερα αυτό το πεντανόστιμο ονειρικό φαγητό το σερβίρω με τέλειες και καταπληκτικές χωριάτικες χιλοπίτες της πεθεράς μου. Πραγματικά, όταν πρωτοέφτιαξα αυτό το φαγητό, δεν περίμενα ότι θα ήταν τόσο νόστιμο. Φίλοι μου, φτιάξτε αυτό το τέλειο καταπληκτικό φαγητό. Κυρία Αρετή, θέλω να σας ευχαριστήσω μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου για αυτή τη τέλεια και καταπληκτική συνταγή που μου εμπιστευτήκατε, που μου τη δώσατε με όλη την καρδιά σας, αλλά και με όλη την αγάπη σας. Να είστε καλά. Φυσικά φίλοι μου, να είστε κι εσείς όλοι καλά. Φτιάξτε όλοι εσείς αυτό το τέλειο φαγητό. Φίλοι μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά. Γεια σας φίλοι μου.